Είναι πάρα πολύ όμορφο αυτό που θα δείτε τώρα το πλάνο. Αυτό το πλάνο το οποίο θα ανοίξει τώρα και θα δείτε στο πολιτικό μας αυτό εδροτραπέζι όλες τις κυρίες από όλα τα κόμματα να εκπροσωπούνται. Αισθάνομαι πολύ μόνος μου σε αυτήν την εκπομπή. Σας ευχαριστώ που είστε εδώ, κυρίες μου. Να είστε καλά. Επιτυχία σε όλες. Έχει πολύ μεγάλη σημασία να εκλέξουμε γυναίκες που είναι πολύ δυναμικές στη ζωή τους στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και στο ελληνικό. Εν συνεπεία, λοιπόν, πάμε να καλωσορίσουμε την κυρία Άννα Μαρία Ρογδάκη, υποψήφια ευρωβουλευτής ή ευρωβουλεύτρια, όπως θέλετε λοιπόν, αναλόγως τι ζητάτε. Έτσι, δεν έχουμε κανένα θέμα να το πούμε. Έτσι, με τη Νέα Δημοκρατία. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ξεκινάμε λοιπόν, όπως έχουμε συνηθίσει, με τη δημοκρατική τάξη που μας ορίζει το Κοινοβούλιο το εσωτερικό, έτσι από τη Νέα Δημοκρατία και από την κυρία Ρογδάκη. Κυρία Ρογδάκη, τι θέλετε να πείτε στους πολίτες μας που μας βλέπουν τώρα για τη δική σας υποψηφιότητα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο? Με τι θα μπορούσε η Άννα Μαρία Ρογδάκη, ένας άνθρωπος, ένας επιχειρηματίας από την Αχαΐα, τι θα μπορούσε να ασχοληθεί στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο? Ελάτε. Λοιπόν, είναι αλήθεια ότι δεν περίμενα ποτέ ότι θα είμαι υποψήφια στο Ευρωκοινοβούλιο. Ναι. Θέλω να το πω και αυτό. Ήταν μια πρόταση πάρα πολύ τιμητική από τον Πρωθυπουργό, την οποία δεν θα μπορούσα να πω όχι, γιατί είμαι ενεργός πολίτης και οι ενεργοί πολίτες πρέπει να ασχολούνται οπωσδήποτε με τα κοινά, γιατί μας αφορά όλους και γιατί δεν μπορούμε να αφήνουμε την τύχη μας σε άλλα χέρια και να μην μπορούμε εμείς να πούμε τη γνώμη μας, τουλάχιστον τη γνώμη μας. Σωστό. Με τι θα ασχοληθείτε λοιπόν? Πείτε μας τη θεματική ενότητα που θα θέλετε να... Πρώτα απ' όλα, το βασικότερό μου κομμάτι είναι ότι εγώ παράτησα τα πάντα για να ασχοληθώ. Είστε επιχειρηματίας, να πούμε. Είμαι επιχειρηματίας, είμαι ελεύθερη επαγγελματίας. Έχω μια εταιρεία η οποία λέγεται Ρογδάκη Events, γι' αυτό μπορώ να την πω γιατί έχει το όνομά μου. Ναι. Είναι μια εταιρεία η οποία ιδρύθηκε πριν 8 χρόνια. Ναι. Παραιτήθηκα από το ΔΔΕ, στον οποίο ήμουν υπάλληλος, και πίστευα και πιστεύω ανέκαθεν ότι δύο καρπούζια στην ίδια μασχάλη δεν χωράνε. Ναι. Οπότε αποφάσισα να κάνω αυτό που ονειρεύομαι. Ονειρεύομαι εκδηλώσεις. Έχω σπουδάσει design στο Λονδίνο. Η αλήθεια είναι ότι η δουλειά μας έχει έτσι κι αλλιώς ευρωπαϊκό χαρακτήρα, διότι κάνουμε γάμους στα ελληνικά νησιά, που σημαίνει ότι σε ένα βαθμό... Η ζωή εισοδήματος είναι αυτό, έτσι. Δεν το είχαμε σκεφτεί ότι ο τουρισμός μπορεί να γίνει... Σε ένα βαθμό γαμήλιος τουρισμός είναι ένα τεράστιο πράγμα, το οποίο εμείς το εξυπηρετούμε και λέμε πάρα πολλές φορές come to Greece στα συνέδρια στα παγκόσμια που συμμετέχουμε. Η εταιρεία μας έχει πάει καλά, έχει διεθνές πρόσωπο και αυτό επειδή είναι ένα τελείως προσωπικό επίτευγμα. Γι' αυτό το λόγο είμαι περήφανη. Πείτε μας λοιπόν για το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Τι θα φέρετε? Στο Ευρωκοινοβούλιο λοιπόν εμείς θέλουμε πρώτα απ' όλα να κάνουμε τα πάντα για να εκπροσωπηθούν σωστά οι γυναίκες. Ναι. Από την άλλη μου ιδιότητα σαν πρόεδρος της Ένωσης Γυναικών Πάτρας θέλω πάρα πολύ να προσφέρω στην κοινωνία. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ η γυναική επιχειρηματικότητα να στηριχτεί. Άρα ένα από τα ζητήματα που θα βάλετε στην Ευρώπη είναι η γυναική επιχειρηματικότητα. Οπωσδήποτε. Και τα δικαιώματα των γυναικών. Θεωρώ ότι όλες όσες είμαστε εδώ σε αυτό το, όπως είπατε, πολύ υπέροχο πάνελ, γιατί χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι ανάμεσα σε γυναίκες. Είναι πάρα πολύ ωραίο και δεν το έχω δει και πολύ συχνά να πω. Πείτε μας λοιπόν κάτι, το οποίο το συζητάμε, επειδή είμαστε γυναικείο πάνελ, να οριστεί επίσημα η γυναικοκτονία σε ευρωπαϊκό επίπεδο και να περάσει στα εθνικά κοινοβούλια. Κοιτάξτε, αν και είναι μια πάρα πολύ σκληρή λέξη, υπάρχει. Και νομίζω... να οριστεί, θα κάνετε έναν αγώνα τέτοιο, να αναγνωριστεί στην Ευρώπη? Ξέρετε ότι μας αγγίζει προσωπικά πάρα πολύ, διότι έχουμε σαν Ένωση Γυναικών, επειδή είναι ένα αρκετά μεγάλο σωματείο, 40 περιπτώσεις οι οποίες απετράπει με κάποιο τρόπο η ενδοοικογενειακή βία τα τελευταία 3 χρόνια. Ναι. Και είμαι πάρα πολύ ευαίσθητη σε αυτό το περιοχή της Αχαΐας μιλάμε τώρα. Στην περιοχή της Αχαΐας και την ευρύτερη μέχρι και το Αγρίνιο, ας πούμε. Παρόλο που είναι Πάτρας, την περιφέρεια την προσέχουμε. Ναι. Άρα δεν μου είπατε ναι ή όχι στην